Είμαστε στο ξενείο στα Γιάννενα και θα πάμε τώρα να κάνουμε μια φάση σε ένα δωμάτιο. Room service. Ανοίξτε μου. Έχω φέρει τη σαμπάνια σας. Δεν πειράζει, θα σου φέρνει τώρα το ξενοδοχείο. Όχι, μαγιά με ξενοδοχείο μωρή. Παίρνει το μπουρμπουά, ήρθα, πούς. Πάμε σε άλλο δωμάτιο. Room service, κύριε, ανοίξτε. Κύριε μου, σας παρακαλώ, σας φέρετε δώρο. Ποιο δώρο, πέντε πάγο εκεί που έχει κάνει μισπό, καρπούζια. Έχει και πάγο εδώ. Και πάω. Ο Αντρέας είναι ηλίθιος. Ο Ανδρέας είναι μαλάκας.